Εντουάρντο Γκαλεάνο. Ο φόβος εξουσιάζει. Θυμάμαι τον καιρό της εξορίας στις ακτές της Καταλωνίας. Μια μέρα μας έκαναν δώρο ένα ινδικό χειρίδιο. Έφτασε στο σπίτι σε ένα κλουβί. Λυπήθηκα να το βλέπω έτσι φυλακισμένο και το μεσημέρι του άνοιξα το κλουβί. Όταν γύρισα σπίτι το σούρουπο, το βρήκα όπως το είχα αφήσει, στο βάθος του κλουβιού, κολλημένο στα κάγκελα. Έτρεμε από το φόβο της ελευθερίας. Αναρωτιέμαι μήπως ο κόσμος του καιρού μας μετατρέπει όλους σε εκείνο το ινδικό χειρίδιο. Η πείνα τρέφεται από τον φόβο, ο φόβος από τη σιωπή που ζαλίζει τους δρόμους, ο φόβος απειλεί. Αν αγαπάτε θα πάθετε AIDS, αν καπνίζετε θα πάθετε καρκίνο, αν αναπνέετε θα μολυνθείτε, αν πίνετε θα έχετε ατυχήματα, αν τρώτε θα πάθετε χολυστερίνη, αν μιλάτε θα μείνετε άνεργος, αν περπατάτε θα νιώσετε βία, αν σκέφτεστε θα νιώσετε αγωνία, αν αμφιβάλλετε θα τρελαθείτε, αν νιώθετε θα είστε μόνος. Αυτοί που δουλεύουν φοβούνται ότι θα χάσουν τη δουλειά τους. Αυτοί που δεν δουλεύουν φοβούνται ότι ποτέ δεν θα βρουν δουλειά. Όποιος δεν φοβάται την πείνα, φοβάται το φαγητό. Οι αυτοκινητιστές φοβούνται να περπατήσουν και οι πεζοί φοβούνται μην τους πατήσουν. Η δημοκρατία φοβάται να θυμηθεί και η γλώσσα φοβάται να πει. Οι άμαχοι φοβούνται τους στρατιωτικούς. Οι στρατιωτικοί φοβούνται την έλλειψη όπλων. Τα όπλα φοβούνται την έλλειψη πολέμων. Είναι καιροί φόβου. Φόβο της γυναίκας στη βία του άντρα και φόβος του άντρα στη γυναίκα που δεν φοβάται. Φόβος στους κλέφτες και φόβος στην αστυνομία. Φόβο στην πόρτα χωρίς κλειδαριά, στον χρόνο χωρίς ρολόγια, στο παιδί χωρίς τηλεόραση. Φόβος στη νύχτα χωρίς υπνοτικά χάπια και στο πρωινό χωρίς χάπια για το ξύπνημα. Φόβος στη μοναξιά και φόβος στο πλήθος. Φόβο σε ό,τι ήταν, φόβο σε ό,τι θα είναι. Φόβο να πεθάνεις, φόβο να ζήσεις. Το τσεκούρι. Δεν ξέρουμε αν έγινε πριν από λίγο ή πριν από αιώνες ή ποτέ. Την ώρα που πήγαινε για δουλειά ένας ξυλοκόπος, ανακάλυψε ότι του έλειπε το τσεκούρι του. Παρατήρησε το γείτονά του. Ο γείτονας έμοιαζε πολύ με έναν κλέφτη τσεκουριών. Ήταν σίγουρο. Το βλέμμα, οι χειρονομίες, ο τρόπος που μιλούσε. Κάποιες μέρες μετά, ο ξυλοκόπος βρήκε το τσεκούρι που είχε χάσει. Όταν παρατήρησε και πάλι τον γείτονά του, επιβεβαίωσε ότι δεν έμοιαζε καθόλου με κλέφτη τσεκουριών. Ούτε στο βλέμμα, ούτε στις χειρονομίες, ούτε στον τρόπο που μίλαγε. Η τέχνη της διαταγής. Ένας αυτοκράτορας στην Κίνα, δεν γνωρίζουμε το όνομά του, τη δυναστεία του, ούτε τον καιρό του, φώναξε μια νύχτα τον κύριο σύμβουλό του και του εμπιστεύτηκε την αγωνία που δεν τον άφηνε να κοιμηθεί. Του είπε «Κανείς δεν με φοβάται». Καθώς κανείς δεν τον φοβόταν, κανείς δεν τον σεβόταν και καθώς κανείς δεν τον σεβόταν, κανείς δεν υπάκουε. Ο σύμβουλος σκέφτηκε μια στιγμή
και είπε «Λείπουν οι ποινές». Ο αυτοκράτορας έκπληκτος του είπε ότι δεν έλειπαν ποινές, γιατί ο ίδιος έστελνε στην Αγχώνη όποιον δεν υποκλεινόταν στο πέρασμά του. Ο σύμβουλος τον προειδοποίησε. Όμως αυτοί είναι οι ένοχοι. Αν τιμωρείτε μόνο τους ενόχους, μόνο οι ένοχοι θα φοβούνται. Ο Κινέζος αυτοκράτορας σκέφτηκε πολύ και έφτασε στο συμπέρασμα ότι ο σύμβουλος είχε δίκιο και διέταξε να του κόψουν το κεφάλι. Η εκτέλεση έγινε σε μια μεγάλη δημόσια εκδήλωση στην κεντρική πλατεία της αυτοκρατορίας και ο σύμβουλος ήταν ο πρώτος μιας μακράς λίστας. Εργοστάσια. Ήταν το έτος 1964. Ο δράκος του διεθνούς κομμουνισμού άνοιγε τα 7 του σαγόνια για να φάει τη χειλή. Οι διαφημίσεις, κυρίως στην τηλεόραση, βομβάρδιζαν τους χιλιανούς, δείχνοντας εικόνες από καμένες εκκλησίες, ρωσικά τάγκς, γενιοφόρους αντάρτες που απήγαγαν παιδιά και τα πήγαιναν μακριά. Και έγιναν εκλογές και ο φόβος νίκησε. Ο Σαλβαδόρ Αλιέντε, ο χαμένος υποψήφιος, μου είπε τι ήταν αυτό που τον πόνεσε πιο πολύ από αυτήν την οδυνηρή εμπειρία. Οι εργαζόμενοι στο διπλανό σπίτι, στη γειτονιά της Προβιδένθια. Ήταν μια φτωχή γυναίκα που δούλευε 20 ώρες τη μέρα, ασχολιόταν με τα παιδιά, έπλαινε και σιδέρωνε τα ρούχα, σφουγγάριζε, μαγείρευε. Όλη μέρα και όλη νύχτα δούλευε χωρίς σταματημό. Αυτή η γυναίκα είχε διπλώσει τα ρούχα της σε μια πλαστική σακούλα και την είχε θάψει στον κήπο, γιατί φοβόταν μην νικήσουν οι κόκκινοι και της πάρουν την ιδιοκτησία. Πολεμικά ψεύδι. Οι πόλεμοι πωλούνται με ψέματα, όπως πωλούνται τα αυτοκίνητα. Είναι επιχειρήσεις marketing και η κοινή γνώμη είναι ο στόχος. Το 1964 ο πρόεδρος Λίντον Τζόνσον κατηγόρησε τους Βιετναμέζους ότι είχαν επιτεθεί σε 2 αμερικανικά σκάφη στον κόλπο του Τονκίν. Έτσι, ο πρόεδρος Τζόνσον εισέβαλε στο Βιετνάμ. Όταν ο πόλεμος είχε ξεκυλιάσει πλήθος Βιετναμέζων, οι περισσότεροι γυναίκες και παιδιά, ο Υπουργός Άμυνας του Τζόνσον, Ρόμπερτ Μακναμάρα, παραδέχθηκε ότι η επίθεση του κόλπου του Τονκίν ποτέ δεν έγινε. Οι νεκροί δεν αναστήθηκαν. Τον Μάρτιο του 2003 ο πρόεδρος George Bush ανακοίνωσε ότι το Ιράκ θα αφάνιζε τον πλανήτη με όπλα μαζικής εξόντωσης. Σύμφωνα με τον ίδιο, ήταν τα πιο φωνικά όπλα που εφευρέθηκαν ποτέ. Τότε, ο πρόεδρος εισέβαλε στο Ιράκ και όταν ο πόλεμος είχε ξεκυλιάσει μεγάλο πλήθος Ιρακινών, οι περισσότεροι γυναίκες και παιδιά, ο ίδιος ο Μπούς παραδέχτηκε ότι τα όπλα μαζικής εξόντωσης δεν υπήρχαν, ότι αυτά τα πιο φωνικά όπλα που εφευρέθηκαν ποτέ τα είχε επινοήσει ο ίδιος. Όταν πάνε πια κάποια χρόνια, η μάνα μου έδινε οδηγίες για τη ζωή. Μαζί με άλλα μου είπε ότι το ψέμα έχει κοντά ποδάρια. Όμως το ψέμα έχει ποδάρια πολύ μακριά, γιατί στις επόμενες εκλογές ο λαός επιβράβευσε τον Μπούς επανεκλέγοντάς τον. Η κυβέρνηση της Νικαράγουα επέβαλε μια νέα δικτατορία. Αρνήθηκε να ανακοινώσει τις εκλογές που είχε υποσχεθεί. Έχει υπό την κυριαρχία της σχεδόν όλα τα μέσα ενημέρωσης, τα οποία υποβάλλονται σε ισχυρή λογοκρισία. Θέλω να πω σε όλους όσους επικαλούνται το Βιετνάμ ότι δεν υπάρχει καμιά πρόθεση να αποσταλούν στρατιωτικές δυνάμεις στην Κεντρική Αμερική.
Ρόναλντ Ρίγκαν, πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής. Πανικοβάλλεται στην εισβολή μια χώρα που ποτέ κανείς δεν εισέβαλε, κι όμως έχει την κακή συνήθεια να εισβάλλει στις άλλες. Τη δεκαετία του 80 ο κίνδυνος λεγόταν Νικαράγουα. Ο πρόεδρος Ρόναλντ Ρίγκαν φόβιζε τον κόσμο και προήγγειλε τον επικείμενο κίνδυνο, την απειλή της εισβολής που ερχόταν από την Κεντρική Αμερική, από το Μεξικό, που μέσω του Τέξας θα έμπαινε στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και θα κυρίευε τη χώρα. Ενώ πίσω από τον πρόεδρο ένας χάρτης έδειχνε αυτή την κόκκινη κοιλίδα που προχωρούσε. Οι φοβισμένοι τηλεθεατές δεν είχαν ιδέα που έπεφτε η Νικαράγουα, ούτε ήξεραν ότι αυτή η ξυπόλυτη χώρα είχε ρημαχτεί από μισό αιώνα δικτατορίας, κατασκευασμένη στην Ουάσιγκτον και από έναν σεισμό που δεν άφησε τίποτα όρθιο. Αυτοί οι φοβισμένοι τηλεθεατές δεν ήξεραν ότι αυτή η άγρια χώρα είχε συνολικά 5 ασανσέρ και μόνο μια κυλιόμενη σκάλα που δεν λειτουργούσε. Χώρος του διαβόλου. Πριν από κάποιους αιώνες, ο Λούθυρος προειδοποίησε ότι ο Σατανάς δεν βρίσκεται μόνο ανάμεσα στους Μαυριτανούς ή τους Τούρκους, αλλά ότι κατοικεί μέσα στο σπίτι μας. Ότι ο Σατανάς βρίσκεται στο ψωμί που τρώμε και στο νερό που πίνουμε. Πέρασαν οι αιώνες και έτσι συνέχισε να είναι. Το έτος 1982 το δαιμόνιο είχε το θράσος να επισκεφτεί τον Πάπα στο Βατικάνο. Εμφανίστηκε το δαιμόνιο με μορφή γυναίκας, μιας γυναίκας που μούγκριζε και που σερνόταν στα πατώματα. Ο Πάπας Ιωάννης Παύλος, ο δεύτερος, ξεκίνησε μια μάχη σώμα με σώμα στο κακό και έδιωξε τον ξένο με εξορκισμούς που προέρχονταν από άλλον Πάπα, που είχε καταφέρει να ξεριζώσει από τον Γαλιλαίο την διαβολική ιδέα ότι ο κόσμος γερνούσε γύρω από τον ήλιο. Όταν το δαιμόνιο εμφανίστηκε με μορφή φοιτήτριας στο οβάλ γραφείο του Λευκού Οίκου, ο πρόεδρος Μπιλ Κλίντον δεν το έδιωξε με αυτές τις απαρχαιωμένες καθολικές μεθόδους εξορκισμού, αλλά το έδιωξε το κακό με έναν πόλεμο 3 μηνών που αφάνισε τη Ιουγκοσλαβία. Μία συνηθισμένη περίπτωση. Η κυρία Τσίλα Μόντι ήταν κάποιας ηλικίας και ήταν με το ένα πόδι στον τάφο. Το ήξερε καλά ο γιος της ο Ωράσιο, αλλά κατατρόμαξε όταν την είδε έτσι. Τα χέρια τρεμάμενα, τα μάτια ορθάνυχτα, τα πόδια ήταν αδύναμα, να μην μπορούν να περπατήσουν. «Τι συνέβη?» ρώτησε ο γιος. Η μητέρα, με ό,τι της απέμεινε από φωνή, κατάφερε να μουρμουρήσει. «Με έκλεψαν». Ο γιος ήθελε να μάθει τι πράγματα της έκλεψαν. Εκείνη πήδηξε πάνω και αναστήθηκε, εξοργισμένη, προσβεβλημένη. «Ξέρεις καλά ότι δεν έχω τίποτα στην κατοχή μου. Τι θα μου έκλεβαν?» «Τίποτα». «Πού σου ήρθε τέτοιο πράγμα?» «Έχω εγώ πράγματα?» «Το ξέρει καλά ο Θεός ότι όταν έρθει η ώρα μου θα ανέβω χωρίς τίποτα». «Καλά, ησύχασε», είπε ο Ωράσιο. «Αλλά λες ότι σε έκλεψαν?» «Ναι, με έκλεψαν». «Και τι σου πήραν?» «Τις ιδέες». Οι χαμένες μου τρίχες. Οι κομποτές με ταπεινώνουν χρεώνοντάς μου τα μισά. Κάθε τρίχα που χάνω, κάθε μία από τις τελευταίες μου τρίχες είναι ένας σύντροφος που πέφτει και πριν πέσει είχε όνομα ή τουλάχιστον νούμερο
Με παρηγορεί να θυμάμαι τη φράση ενός καρδιακού φίλου που μου είπε μια φορά: «Αν τα μαλλιά ήταν σημαντικά, θα ήταν μέσα στο κεφάλι, όχι έξω». Επίσης με παρηγορεί όταν επιβεβαιώνω ότι όλα αυτά τα χρόνια μου έπεσαν πολλές τρίχες, αλλά καμιά ιδέα, το οποίο είναι ένα πλεονέκτημα σε σύγκριση με όλους αυτούς τους μεταμελημένους εκεί έξω. Ασφάλεια. Καθώς κοιμόταν, μας είδε στο όνειρό της η Έλενα. Ήμασταν και οι δύο στην ουρά με πολλούς άλλους ταξιδιώτες σε κάποιο αεροδρόμιο. Ποιος ξέρει ποιο. Όλα τα αεροδρόμια είναι σχεδόν τα ίδια. Κάθε ταξιδιώτης είχε ένα μαξιλάρι κάτω από το μπράτσο. Ήμασταν κοντά σε μια μηχανή που μας περίμενε. Περνούσαν τα μαξιλάρια κάτω από τη μηχανή και η μηχανή διάβαζε τα όνειρα της προηγούμενης νύχτας. Ήταν μια μηχανή ανίχνευσης επικίνδυνων ονείρων για την δημόσια τάξη.